στην Κύπρο το 1974 ανάγκασε 200.000 Έλληνες να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και να γίνουν πρόσφυγες στον ίδιο τους τον τόπο. Το νησί χωρίστηκε στα δυο. Των πολεμικών ανακοινωθέν. Ανακοινούνται ότι την πρωία της σήμερα τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως, η Βούλος και Ανάνδρος προσέβαλαν το σταθμό Ραντάρ, εμπομβάρδισαν το στρατόπεδο της ΕΔΒΙΚ και έριξαν εντός του τουρκοκυπριακού θύλακος Λευκωσίας Αγίτσας μικράν δύναμη αλεξιπτοδιστών. Τα βλέπω μπροστά μου, τα σπίτια μου, τον τόπο που ζήσα 25 χρόνια στο Βαρόσι. Όταν μιλώ για το Βαρόσι νομίζω ότι είμαι στο Βαρόσι. Νιώθω ότι πρέπει να πάμε πίσω, πρέπει να πάμε στα σπίτια μας. Ούτε το σπίτι μου να δεν μπορώ, ούτε και ειρήνη να άξω στη μάνα μου, στον παπά μου, στον μακαρίτη μου, τον άντρα μου. Το όνειρο μου είναι να σταθώ να πεθάνω στον τόπο που γεννήθηκα, κοντά στον άντρα μου.